Καταλάβαμε. 9 τα κόρνερ για την Leverkusen, 5 για την Hoffenheim. Στο 70, κεφαλιά 2-0. Στέφαν Κίσλινγκ. Η μπάλα στα δίχτυα και στο 70 η Leverkusen κάνει το 2-0. Εδώ και πάλι δείτε, η μπάλα περνάει δεξιά από το δοκάρι της εστίας. Έχει μία τρύπα εκεί πέρα τα δίχτυα και μπαίνει μέσα στην εστία του Κάστελς. Ο Κίσλινγκ δεν έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Έχει δει ότι η μπάλα έχει βγει εκτός, πανηγυρίζει. Το γκολ μετράει. Δεν πρέπει να μετρήσει ποτέ. Εδώ, βλέπετε. Τώρα έρχεται ο Φίλιξ Μπριχ εκεί. Τώρα προσπαθεί να καταλάβει και ο Φίλιξ Μπριχ τι ακριβώς έχει συμβεί. Βλέπουμε και πάλι μία ακόμα φορά. Η κεφαλιά του Κίσλινγκ εμφανέστατα περνάει. Με το replay βέβαια το καταλάβαμε και εμείς, γιατί νωρίτερα πανηγυρίζαμε. Όχι για το 2-0, αλλά για τον γκολ το οποίο σημειώθηκε. Και δείτε εδώ, αν είναι δυνατόν, τόσα σημεία έχει η εστία και η μπάλα περνάει.